Τελευταία μου σκέψη πριν ανέβω στο stage είναι να δώσω όλο μου τον καλό εαυτό και την καλή μου ερμηνεία στο κομμάτι. Ένα κλασικό ερωτικό τραγούδι της δεκαετίας του 60, η ανατρεπτική ραδιοφωνική Λιλιπούπολη και ένα τραγούδι του 2005 που έγινε viral πέρυσι, έρχονται στη σκηνή του Voice. Υποδεχόμαστε τη Δωρίδα Χιώτη. Τη Τζίνα Σοφαδίτη. Και το Μανώλη Σουρανάκη. Ας ξεκινήσει η μονομαχία. Άγγιξε στο ελληνόφωνο όμως. Ευχαριστώ. Ακόμα και η παρουσία σου πάνω στη σκηνή, εκεί ακίνητη, σαν να έχεις παγώσει το χρόνο, με ελάχιστες κινήσεις σωματικές, με τη φωνή σου δοσμένη σωστά, σεβόμενη το ύφος του τραγουδιού, με την μπάντα και την ορχήστρα που σε πλαισίωσε εξαίσια, αναβίωσες κάτι που πάλι είναι σπάνιο να γίνει. Έφερες δηλαδή, όχι απλά μας θύμισες κάτι, να του δώσε ζωή, του δώσε ζωτικότητα, το αναβίωσες. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Και οι τρεις αξιότατοι για να συνεχίσετε στα live. Δηλαδή ακόμα και η Τζίνα που έχασε τα βήματά της στον πρώτο blind, μην αγχώνεσαι, μην μου ξεφυσάς, έτσι δεν μπορώ, σταμάτα. Όχι, γιατί που χάσες το δρόμο σου και τον βρήκες και έδωσες το φως σου σήμερα. Αυτή είναι η ομορφιά της ζωής. Έχω συγκινηθεί απλά. Κορίτσι μου, κορίτσι μου. Δωρίδα, Τζίνα, η Μανώλης. Λοιπόν, θα συνεχίσω στα live. Με τη Δωρίδα. Η Δωρίδα Χιώτη παίρνει το εισιτήριο για τα live του Voice.